Αρετή Μαλάκη, εδώ εξ αριστερών μου, official Zumba trainer. Και θέλω να ευχαριστήσω και τον Παναγιώτη τον Κεφαλιά, δεξιά μου, καθηγητή φυσικής αγωγής τοπής, που είχε την ιδέα και υλοποίησε όλη αυτή τη σημερινή διαδικασία. Να ευχαριστήσω τους απόφοιτους, τους φίλους, τους καθηγητές, τους συναδέλφους που είναι σήμερα μαζί μας. Ελπίζω να το διασκεδάσετε, ευτυχώς ο καιρός είναι καλός. Και αποφασίσαμε τελευταία στιγμή να το κάνουμε έξω για πιο ωραίο. Όσοι από εσάς θέλετε να μείνετε και παραπάνω μετά το μάθημα, μπορείτε να πάτε και στην πισίνα για μία βουτιά. Έχουμε νερά, αναψυκτικά χυμούς και ό,τι άλλο θέλετε μπορείτε να μας το ζητήσετε. Είναι κοντά μας και η Βάσια, η Γκόμη από το Γραφείο Αποφύτων που βγάζει και φωτογραφίες, η Σοφία Θεολογίδου από το Γραφείο Αποφύτων, η οποία στηρίζει την εκδήλωση με πολλούς τρόπους και δυστυχώς έχει φουσκμένο το χέρι της. Λοιπόν, απολαύστε το και θα μας πείτε τη γνώμη σας στο τέλος. Ευχαριστούμε. Θα φτάσει κι άλλη, δεν κάνεις. Καλημέρα και από μένα. Καλημέρα και από μένα. Όπως είμαι με Ελένα Αρετή. Από εσάς ποιος ξέρει τι είναι η Ζούμπα? Wow, πολύ. Εντάξει, πολύ είμαστε. Χαίρομαι γι' αυτό. Θέλω να μου πείτε, έτσι, δύο-τρία παραδείγματα, όταν ακούτε τη λέξη γυμναστική, τι σας έρχεται στο μυαλό. Το πρώτο πράγμα. Άλλος. Άλλο. Εκτόνες. Θερμίδες. Τι σας έρχεται όταν ακούτε χορό? Πάρτι, κέφι. Ωραίο. Λοιπόν, το Zumba Fitness, όπως είναι ολόκληρη η ονομασία του προγράμματος, είναι ένας τρόπος για να συνδυάσουμε τα καλά της γυμναστικής, και όχι τα κακά, και τα καλά του